Τις φωνές τους ένωσαν σήμερα το πρωί οι Κύπροι φοιτητές του Ιωνίου Πανεπιστημίου και με το σύνθημα «Κάτω τα χέρια από την Κύπρο» πραγματοποίησαν πορεία αλληλεγγύης στην πόλη της Κέρκυρας. Κύπροι φοιτητές σήμερα ένωσαν τις φωνές τους και πραγματοποίησαν πορεία αλληλεγγύης για την Κύπρο. Κύπροι φοιτητές μίλησαν στην κάμερα του Start για τη σημερινή πορεία αλλά και για τις δύσκολες στιγμές που περνάει η χώρα τους, οι δικοί τους άνθρωποι και κατά συνέπεια και εκείνοι. Σαν Κύπροι φοιτητές στην Κέρκυρα, σήμερα στην πορεία αλληλεγγύης για την Κύπρο, θέλουμε να ευαισθητοποιήσουμε τόσο τους Κύπριους στην Κέρκυρα, φοιτητές ή όχι, αλλά και τον ελληνισμό και όχι μόνο, να νιώσουν το τι συμβαίνει στην Κύπρο και να συνειδητοποιήσουν ότι αυτό είχε ως στόχο να γίνει σε ολόκληρη την Ευρώπη. Δηλαδή ήταν η αρχή, πιστεύω, η Κύπρος. Και εσείς περνάτε και εδώ δύσκολες στιγμές, οι τράπεζες είναι κλειστές, οπότε όλα περνούν και σε εσάς εδώ. Είναι γεγονός ότι το να είσαι φοιτητής και να μην μπορείς να έχεις τα αγαθά για να περάσεις λόγω της ρευστότητας που δεν υπάρχει, μας οδηγεί στο να συντηρούμε ουσιαστικά ο ένας τον άλλο. Μαζευτήκαμε εδώ για να δείξουμε ότι και εμείς νιώθουμε τους δικούς μας εκεί πίσω. Ναι, δεν έχουμε βιώσει τον φόβο και τον τρόμο που ζουν αυτοί κάτω, αλλά μέσα από τα λόγια τους, μέσα από το τηλέφωνο, κάθε μέρα που μιλάμε, νιώθουμε αυτόν τον φόβο που νιώθουν οι γονείς μας, οι φίλοι μας. Μια στήριξη, μια αλληλεγγύη, όπως το λέγει η λέξη, για την Κύπρο, για ό,τι συμβαίνει στην Κύπρο. Θα συνεχίσετε αυτές τις δράσεις? Ναι, οπωσδήποτε, γιατί δεν είναι μόνο να κάνεις μια πορεία για να δείξεις ότι στηρίζεις την Κύπρο. Καθημερινά και μόνοι μας και προσωπικά, μέσω φίλων, μέσω κοινωνικών δικτύων, για άλλη πορεία θα δούμε τι θα γίνει και με τις εξέλιξεις που υπάρχουν στην Κύπρο. Αυτό θα δούμε στη συνέχεια τι θα γίνει. Στην πορεία των Κύπριων φοιτητών συμμετείχαν και εκπρόσωποι κομμάτων και παρατάξεων της Κέρκυρας. Λυπούμε που θα το πω για μια ακόμη φορά ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδας δικαιώνεται με τραγικό και δραματικό τρόπο ότι η λύση μέσα στις λυκοσυμμαχίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μέσα στα τείχη της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν μπορούν να υπάρξουν. Ο κυπριακός λαός είπε έναν περήφανο όχι, το οποίο έπρεπε να συνεχίσει. Φαίνεται ότι την τελευταία στιγμή πισωγύρισε, όμως αυτό το πισωγύρισμα θα είναι πολύ σύντομο και προσωρινό και πολύ γρήγορα θα οδεύσουμε προς δημοψήφισμα, όπου ο κυπριακός λαός περήφανα θα πει έναν όχι και στην Ευρωζώνη και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο ΣΥΡΙΖΑ συμπαραστέκεται στις κινητοποιήσεις των φοιτητών, συμπαραστέκεται όμως και στο δοκιμαζόμενο κυπριακό λαό που δέχεται αυτή τη στιγμή μια μεγάλη πίεση από την Ευρωπαϊκή Ένωση και τα μεγάλα χρηματοπιστωτικά συμφέροντα. Ο λαός της Κύπρου έχει την υποχρέωση να ενωθεί με τους λαούς όλης της Νότιας Ευρώπης, με τους λαούς που αντιστέκονται σε αυτή την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης που εξουθενώνει τους λαούς, που καταδικάζει το μέλλον των νέων γενιών.